ο κύριος Μάνος Ματσαγκάνης, υποψήφιος βουλευτής με την Πρώτη Αθηνό της Δημοκρατικής Αριστεράς. Κύριε Ματσαγκάνη, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Κύριε Ματσαγκάνη, θα ήταν σωστό να πω ότι το κράτος πρέπει να ξοδεύει μόνον όσα έχει μαζέψει? Δηλαδή, έστω ένα έτος, το έτος 2011, μάζεψε το κράτος 55 δισεκατομμύρια. Άρα για το έτος 2012 δεν θα πρέπει να προγραμματίσει δαπάνες μεγαλύτερες από τα 55, άντε με μια μικρή τιμαριθμική προσαρμογή, αν θέλετε. Ναι, εγώ ήμουνα στην Αγγλία φοιτητής και μετά δούλευα στο πανεπιστήμιο όταν το Εργατικό Κόμμα προσπαθούσε να ανανεώσει την πολιτική του, και θυμάμαι κάτι που είχε πει ο καθηγητής της London School of Economics, ο Richard Layard, σε ένα ενδιαφέρον βιβλιαράκι. Έλεγε λοιπόν ότι το κράτος πρέπει να ισοσκελίζει τον προϋπολογισμό του στη διάρκεια του επιχειρηματικού κύκλου. Δηλαδή, όταν υπάρχει ύφεση, να επιτρέπεται ένα έλλειμμα της τάξης του 2%, και όταν υπάρχει άνθηση, να προβλέπεται ένα πλεόνασμα της τάξης του 2%, έτσι ώστε τα βιβλία να κλείνουν, όχι έτος μπαίνει, έτος βγαίνει, αλλά τουλάχιστον στη διάρκεια του. Αυτός είναι και ο τυπικός τρόπος να κάνεις αντικυκλική, που λέμε, δηλαδή να βοηθάς την οικονομία ως κράτος. Ακριβώς. Και να μην την επιβαρύνεις. Και το δεύτερο που είχε πει και ήταν πολύ ενδιαφέρον είναι ότι οποιαδήποτε ελλείμματα πέραν αυτού πρέπει να είναι περιορισμένα και να πηγαίνουν μόνο στο πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων. Εγώ αυτό, να σας πω, το βλέπω πολύ λογικό και θα μου άρεσε να το υιοθετήσουμε. Εμάς μας ξέφυγε όμως, κύριε Ματσαγκάνη, τώρα η δουλειά. Το 2009 υπερπήγαμε την οικονομία. Αλήθεια, εξηγήστε μου εσείς που είστε καλός καθηγητής των οικονομικών και διδάσκετε τόσο καιρό και πόσες φορές τα έχουμε πει άλλωστε. Πώς είναι δυνατόν το 2009 να υπερξόδεψε το κράτος τόσα πολλά χρήματα? Έτσι είχαμε ένα έλλειμμα τερατώδες 12, 15, 15,4, 36 δισεκατομμύρια, και όμως η οικονομία να βυθίστηκε. Εντάξει. Βυθίστηκε γιατί η ανάπτυξη που προϋπήρχε, ας πούμε, την εποχή των μεγάλων ρυθμών, 4% πρώτη στην Ευρώπη κτλ., σε διάρκεια σχεδόν δεκαετίας. Ήταν μια εριτζίδικη ανάπτυξη και, εν πάση περιπτώσει, όταν έκλεισε η κάνουλα του δανεισμού, όπως έκλεισε όταν. Δεν έκλεισε. Το 10, ναι. Ήρθε η Τρόικα, αλλά μέχρι να έρθει η Τρόικα έκλεισε, εξαφανίστηκε όλο το αεριτζίδικο χρήμα από την αγορά και έτσι μπήκαμε σε μια βαθιά ύφεση. Εμένα μου κάνει εντύπωση πως. Μα και τώρα έχουμε ύφεση, κύριε Ματσαγκάνη, και πάλι έχουμε έλλειμμα 9%. Ναι. Άρα δεν είναι το έλλειμμα που βοηθάει την ανάπτυξη, κάτι άλλο πρέπει να βρούμε. Προφανώς δεν βοηθάει το έλλειμμα την ανάπτυξη. Δηλαδή, το έλλειμμα, ένα μικρό έλλειμμα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να τονώσει σε αντικυκλική βάση την οικονομική δραστηριότητα, όταν η οικονομική δραστηριότητα είναι γενικά υγιής και όταν έχουμε μια εξαγωγική βιομηχανία, μια εξαγωγική οικονομία, η οποία, εν πάση περιπτώσει, δημιουργεί θέσεις εργασίας στους εξαγωγικούς τομείς. Όταν δεν το έχουμε αυτό, τότε έχουμε μπλέξει. Σήμερα είμαστε όλοι κεινσιανοί, όλοι σε όλα τα κόμματα, και λένε, ας πούμε, ότι ρε παιδιά, τι συνταγή είναι αυτή, ας πούμε, δεν μειώνει τα ελλείμματα στην εποχή της ύφεσης. Σωστό είναι αυτό θεωρητικά. Το θέμα είναι ότι εμείς, όταν είχαμε μεγάλους ρυθμούς ανάπτυξης, δηλαδή το αντίθετο της ύφεσης, αντί να τα μειώσουμε τα ελλείμματα, τα αυξήσαμε. Και φυσικά σε αυτό φταίνουν οι κυβερνήσεις, αλλά πρέπει να πω ότι φταίνουν και οι αντιπολιτεύσεις της εποχής. Κύριε Ματσαγκάνη, εγώ θα το πω απολύτως ειλικρινώς, διότι εμένα μου αρέσει να λέω. Έχω ανθρώπους που εκτιμώ σε πολλά κόμματα, όχι σε όλα. Και μου αρέσει κιόλας που μπαίνουν άνθρωποι στην πολιτική, διότι αλλιώς συζητάμε μεταξύ μας και λέμε και τι κάνουμε εμείς. Αν δεν μπει στην πολιτική, δεν κάνεις τίποτα τώρα μεταξύ μας. Άρα, καλά κάνετε που μπαίνετε στην πολιτική με τη Δημοκρατική Αριστερά και σας εύχομαι να εκλεγείτε. Θα έχει έναν καλό βουλευτή το Κοινοβούλιο. Όμως θα έρθει η ώρα που θα χρειαστεί να ψηφίσετε ή να αρνηθείτε την ψήφο σας σε κάποια από όλα τα πράγματα τα οποία θα έρθουν προς ψήφιση. Ξέρουμε λίγο πολύ την ατζέντα, κύριε Ματσαγκάνη. Σε τι, εάν είστε στη Βουλή, θα πείτε όχι τον Ιούνιο, τον Ιούλιο, τον Αύγουστο, για να μην πάμε πιο μακριά? Κοιτάξτε, η δική μου άποψη που την έχω εκφράσει από την αρχή αυτής της ιστορίας, ενώ της κρίσης του μνημονίου κτλ., είναι ότι έχοντας πέσει έξω ως χώρα, βαριά όμως, και ζώντας μόνο με διεθνή οικονομική βοήθεια μεγάλων διαστάσεων, δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε να υπάρχουμε παρά μόνο μέσω ενός προγράμματος τύπου μνημονίου. Αν δεν μας αρέσει το συγκεκριμένο μνημόνιο της Τρόικας, πρέπει να φτιάξουμε ένα άλλο μνημόνιο, ένα άλλο συντεταγμένο πρόγραμμα, το οποίο θα μας επιτρέψει να βγούμε από την κρίση κανονικά και όχι με άτακτο τρόπο. Ναι, αλλά αυτό μοιάζει με αυτό που λέει ο Σαμαράς, κύριε Ματσαγκάνη, θα μου επιτρέψετε, τα ισοδύναμα μέτρα. Ο Σαμαράς λέει ότι θα πάει στις Βρυξέλλες, θα χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι και θα φοβηθούν οι Ευρωπαίοι και θα μας πούνε: δεν πειράζει, ρε παιδιά, ένα αστιάκι κάναμε, ας πούμε, δεν πειράζει, συνεχίστε να έχετε ελλείμματα 15%. Εγώ δεν λέω αυτό. Λέω ότι μπορούμε να βρούμε δικούς μας τρόπους μείωσης των ελλειμμάτων, οι οποίοι είναι ισοδύναμοι με αυτούς της Τρόικας, δηλαδή το ίδιο αποτελεσματικοί όσον αφορά τους δημοσιονομικούς. Και εγώ νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε πιο αποτελεσματικούς μεταξύ μας. Ακριβώς. Επειδή ξέρουμε καλύτερα το μαγαζί, γι' αυτό. Ακριβώς. Πιο αποτελεσματικούς. Από τον Τόμψεν το ξέρουμε καλύτερα πάντως. Ναι, ακριβώς.
και να είναι πιο αποτελεσματική λοιπόν και δικαιότερη αν αυτό θέλουμε. Υπάρχει βέβαια ένα μεγάλο πρόβλημα με το μνημόνιο που θα πρέπει να το πούμε. Σήμερα είναι και εργατική πρωτομαγιά. Η βασική συνταγή της βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας που ήταν η εσωτερική υποτίμηση, εγώ την είδα με αγνωστικιστικό τρόπο. Δηλαδή είπα, έχει νόημα να μειωθούν οι μισθοί κατά χ%, εάν και οι τιμές μειωθούν κατά χ% και έτσι αφενός προστατευτούν τα πραγματικά εισοδήματα των εργαζομένων, αφού πέφτουν οι μισθοί, αλλά πέφτουν και οι τιμές, και αφετέρου δίνεται μια εξαγωγική όθηση στην οικονομία. Μάλιστα. Αυτό όμως δεν το είδαμε. Δεν λειτουργήσε. Πέσαν οι μισθοί κατά πολύ, όχι μόνο οι κατώτατοι, και από την άλλη οι τιμές δεν έπεσαν. Εντάξει, έχει πέσει λίγο πληθωρισμός. Όλοι, μάλιστα, οι κατώτατοι, πέραν της ρυθμίσεως που έγινε τώρα της υποχρεωτικής, οι πιο κάτω μισθοί πέσαν λιγότερο, οι πιο πάνω πέσαν πάρα πολύ. Και μάλιστα αυτό, επειδή αυτοί είχαν και περίσσευμα για να ξοδεύουν κάτι παραπάνω, έτσι λέμε, όσοι οικογένειες είχαν τα 40 τα χιλιάρικα, τα 50 τα χιλιάρικα του ετήσιου, ξόδευαν κάτι παραπάνω. Αυτοί χάσανε μεγάλο κομμάτι του εισοδηματός τους, 20, 30, 40. Και σήμερα αυτοί οι άνθρωποι είναι απελπισμένοι, γιατί από τη μια έχουν χάσει σημαντικό μέρος της αγοραστικής τους δύναμης, από την άλλη δεν βλέπουν οι θυσίες να πιάνουν τόπο, γιατί οι επιχειρήσεις δεν έχουν μειώσει τις τιμές, ούτε οι εξαγωγές έχουν αυξηθεί αντίστοιχα. Άρα λοιπόν κάτι άλλο πρέπει να δοκιμάσουμε και ειλικρινά νομίζω ότι θα έπρεπε να συζητάμε για το τι άλλο πρέπει να δοκιμάσουμε. Εσείς όμως της Δημοκρατικής Αριστεράς, κύριε Ματσαγκάνη, και ο κ. Κουβέλης και όλοι, συνεχίζετε να υπερασπίζεστε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο το ίδιο ακριβώς πράγμα, ότι πρέπει το κράτος τελικώς να διατηρηθεί στα σημερινά του μεγέθη. Και εγώ δεν έχω αντίρρηση, αν κάνουμε ό,τι θέλει ο λαός. Όμως πρέπει να δούμε και ποιος θα το πληρώσει αυτό το πράγμα. Και επειδή αυτοί που είπαμε πριν το πληρώνουν σε μεγαλύτερο βαθμό, δεν υπάρχει περίπτωση να συνεχίσουν. Κοιτάξτε, εν μέρει είναι έτσι όπως τα λέτε, εν μέρει όχι. Ισχύει το εξής. Εμείς είμαστε μια δημοκρατική αριστερή δύναμη που είμαστε υπέρ της υγιούς παρουσίας του κράτους σε διάφορους τομείς οικονομίας, όχι βέβαια στους επιχειρηματικούς, αλλά σε τομείς όπως κοινωνικούς κτλ. Αυτό για να είναι βιώσιμο πρέπει να χρηματοδοτείται από φόρους και όχι από δανεισμό. Και επιπλέον θα πρέπει οι φόροι να πιάνουν τόπο. Δηλαδή ο πολίτης να βλέπει ότι με τους φόρους του πληρώνει δημόσιες υπηρεσίες υψηλού επίπεδου. Αυτό το λέμε. Για να φτάσουμε εκεί έχουμε πολύ δρόμο να κάνουμε. Απλώς εμείς δεν θα θέλαμε όλη η περίοδος της κρίσης να οδηγήσει σε μια δραστική μείωση του συνολικού μεγέθους του κράτους, έτσι ώστε να αποκλίνουμε από τις ευρωπαϊκές χώρες, στις οποίες το κράτος είναι πολύ ισχυρό, και να μεταφερθούμε, να μετακινηθούμε προς ένα πρότυπο λατινοαμερικανικό ή Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό δεν θα το θέλαμε. Νομίζω ότι θα υποχρεωθούμε να πάμε εκεί αν δεν συμμαζέψουμε τη χώρα, αν δεν μεταρρυθμίσουμε το κράτος και τους θεσμούς. Αλλά εμείς προτιμάμε να μην το κάνουμε αυτό. Θέλω να πω να μην πάμε εκεί. Να μεταρρυθμίσουμε το κράτος και τους θεσμούς, έτσι ώστε να έχουμε το μέγεθος του κράτους που επιθυμούμε, το οποίο μπορεί να είναι και μεγάλο, αρκεί να χρηματοδοτείται από φόρους και να είναι αποτελεσματικό. Αυτό νομίζω ότι είναι απολύτως θεμητό. Κύριε Ματσαγκάνη, εξηγήστε μου το εξής. Λένε όλοι ότι αν πάει καλύτερα η οικονομία θα μαζευτούν οι φόροι. Αν δηλαδή επιστρέψει η οικονομία σε ρυθμό αύξησης 2%, θα είναι αρκετό για να μαζευτούν επαρκείς φόροι ώστε να κλείσουμε το χάσμα που μας έχει απομακρύνει τόσο πολύ από το ύψος των δαπανών? Θα έχουμε δηλαδή ένα καλό πρωτογενές αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, εμένα με ενδιαφέρει επίσης το πώς θα επιστρέψουμε στην ανάπτυξη. Δηλαδή, αν είναι να επιστρέψουμε στην αεριτζίδικη ανάπτυξη του παρελθόντος, καλύτερα να μην το κάνουμε. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει, γιατί κανείς δεν πρόκειται να μας δανείσει. Άρα... Ακριβώς, έτσι κι αλλιώς δεν είναι εφικτό. Πρέπει να πάμε σε ένα πρότυπο υγιούς ανάπτυξης με εξαγωγική όθηση. Αν το κάνουμε αυτό, τότε 2% άνοδος του εθνικού προϊόντος θα συνοδευτεί από μεγαλύτερη αύξηση των θέσεων εργασίας, γιατί οι επιχειρήσεις θα επεκτείνονται, θα πουλάνε στο εξωτερικό. Αν δεν το κάνουμε αυτό και είναι πάλι μια αεριτζίδικη ένεση στην οικονομία τύπου, δεν ξέρω, μερικοί μιλάνε για το ΕΣΠΑ, λες και το ΕΣΠΑ θα μας σώσει όπως το χρησιμοποιούσαμε στο παρελθόν που το σκορπάγαμε. Το ΕΣΠΑ είναι ένα καλό εργαλείο για να κάνεις επενδύσεις, να κάνεις επέκταση, όχι απλώς εισοδηματική τόνωση. Αν λοιπόν δεν εξηγιάνουμε την οικονομία, αν δεν αλλάξει η επιχειρηματική κουλτούρα από τη σημερινή κουλτούρα, που εν πολλής είναι η κουλτούρα της αρπαχτής σε μεγάλα κομμάτια της οικονομίας, τότε και 2% ανάπτυξη δεν θα δημιουργήσει τις απαραίτητες θέσεις εργασίας που χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε ένα άλλο μοντέλο και πρέπει για αυτό να συζητάμε. Εμένα με απογοητεύει το πόσο χαζή είναι η προεκλογική περίοδος όσον αφορά... Ακόμη δεν μπήκατε στην πολιτική, κύριε Ματσαγκάνη, μην απογοητεύεστε. Υπομονή λιγάκι. Ναι, εντάξει, αλλά συζητάμε ακόμα αν θα έπρεπε να είχαμε κάνει πάυση πληρωμών το 2010. Είναι δυνατόν, αντί να συζητούμε για το πώς θα βγούμε από εδώ που είμαστε με έναν τρόπο λογικό και βιώσιμο? Με απελπίζει αυτό το πράγμα. Κύριε Ματσαγκάνη, θέλω να σας ευχηθώ και πάλι καλή επιτυχία, και το λέω ειλικρινέστατα, γιατί συχνά με τους ακροατές μας σας γνωρίζουν και μας βοηθάτε να καταλαβαίνουμε τα εργασιακά. Συνεχίζετε να πιστεύετε στο ότι πρέπει να υπάρχει ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα? Φυσικά.
φυσικά. Ωραία. Για να δούμε πώς. Δεν έχω τη δυνατότητα πριν τις εκλογές. Αμέσως μετά τις εκλογές θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Λοιπόν, να είστε καλά. Γεια σας. Καλημέρα σας. Ο κύριος Μάνος Ματσαγκάνης, υποψήφιος βουλευτής στην Πρώτη Αθηνών με την Δημοκρατική Αριστερά, θα είναι και εκείνος μεταξύ των άλλων καλεσμένων μας από τις 9 ως τις 12 το βράδυ, αύριο το βράδυ, στη συζήτηση που θα έχουμε πάντοτε στο ΙΕΚΑΧΜΗ με θέμα την οικονομία.